Καλώς ήρθατε στο Made in Athens 2021. Βρισκόμαστε στο πολυχώρο Ρομάτζο. Είμαι η Όλια και σήμερα θα συναντήσουμε τη δημιουργό Αλεξάνδρα Μπίσα. Η ιστορία με το πώς ξεκίνησα με την υφαντική είναι λίγο έτσι μπερδεμένη, είναι σαν να έχει δύο δρόμους. Ο ένας είναι η καταγωγή μου, που κατάγομαι από την Ήπειρο, συγκεκριμένα το Μέτσοβο και την Κόνιτσα, που έχουν παράδοση στην υφαντική. Και το άλλο έχει να κάνει με τις σπουδές μου, που ήταν πάνω στην αρχιτεκτονική εσωτερικού χώρου. Η ανησυχία μου για κάτι δημιουργικό με πήγε στις σπουδές μου αυτές. Εκεί ήρθα σε επαφή με τα υφάσματα και έτσι ξαναγύρισα με έναν τρόπο στον τόπο καταγωγής μου για να μάθω την υφαντική, γιατί ήθελα να εξερευνήσω παραπάνω τη διαδικασία δημιουργίας των υφασμάτων. Έμεινα για ένα χρόνο εκεί και μου έμαθε η θεία μου να υφαίνω. Και την επόμενη χρονιά βρέθηκα στο Λονδίνο να κάνω ένα μεταπτυχιακό, συγκεκριμένα πάνω στα υφάσματα, με εξειδίκευση στην υφαντική, και έτσι όλο αυτό να ανθίζει και να γίνεται επάγγελμα τα επόμενα χρόνια. Η διαδικασία ύφανσης έχει έτσι αρκετά στάδια. Αρχικά είναι το να επιλέξεις το στιμόνι, τη βάση του νήματος, τη βάση του υφάσματος βασικά, πάνω στο οποίο θα υφάνεις. Και μετά έρχεται το κομμάτι του σχεδιασμού. Ο δικός μου αργαλιός είναι χειροκίνητος μεν, αλλά είναι και ηλεκτρονικός, το οποίο σημαίνει ότι τον σχεδιασμό τον κάνω σε ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα στον υπολογιστή. Οπότε περνάω κάποιο χρόνο για να σχεδιάσω εξ αρχής το σχέδιο και όταν έρχεται η στιγμή της ύφανσης να μην χάνω το χρόνο στο να σκέφτομαι τι πρέπει να κάνω κάθε λεπτό. Ρολάρει κάπως πιο γρήγορα η διαδικασία της ύφανσης. Οπότε ξεκινάω με τον σχεδιασμό, όπως σας ανέφερα. Μετά έχουμε την επιλογή των νημάτων με τα οποία θα υφάνω, τα οποία τα τυλίγω στα μασουράκια μου, μπαίνει στη σαΐτα και μετά μπαίνω στον αργαλιό για να υφάνω. Το κάθε σχέδιο που έρχεται, που ξεκινάω να σχεδιάζω και τελικά να υφάνω, κατά κύριο λόγο έχει να κάνει με την εφαρμογή, δηλαδή ποια θα είναι η χρήση του υφάσματος, και έχει να κάνει και με το αν είναι κάποιο δικό μου προϊόν, οπότε πρέπει να σκεφτώ τη κεντρική ιδέα, το τι θέλω να βγάλω και τι θέλω να επικοινωνήσω, αλλά έχει να κάνει και με το αν είναι συνεργασία, γιατί στο επίπεδο της συνεργασίας συνήθως έρχονται κάποιες προτάσεις, μια κεντρική ιδέα του πώς είναι όλο το κόνσεπτ, είτε είναι σε κάτι αρχιτεκτονικό, είτε είναι σε ρούχο, και μετά πρέπει να σχεδιάσω με βάση την ιδέα που έχει ο συνεργάτης. Υπάρχει μια τάση στο να γυρνάω στα παραδοσιακά μοτίβα, αλλά επειδή τα βρίσκω πολύ μοναδικά και ιδιαίτερα, νομίζω ότι τα χρησιμοποιώ πάντα σαν αναφορά σε αυτά και όχι να αλλάξω τα ίδια τα σχέδια, γιατί μου φαίνεται αδύνατο να μπορέσω να αλλάξω ένα παραδοσιακό σχέδιο. Τα αγαπώ, τα εκτιμώ και μου φαίνονται τέλεια έτσι όπως είναι. Παρ' όλα αυτά έχω τη διάθεση να κάνω πιο σύγχρονα πράγματα, γιατί το έχω στο μυαλό μου σαν αυτό που σχεδιάζουμε τώρα. Είναι η παράδοση του μέλλοντος, οπότε γι' αυτό και αυτή η πιο εξυγχρονιστική διάθεση. Στον αργαλιό φτιάχνουμε τα υφάσματα οποιασδήποτε ποιότητας, έχει να κάνει με τα νήματα που χρησιμοποιούμε. Επομένως, τα υφάσματα τα οποία προκύπτουν από τον αργαλιό είναι υφάσματα είτε πιο λεπτά είτε πιο χοντρά, και η εφαρμογή τους μπορεί να είναι από χαλί, ριχτάρι, μαξιλάρι, μέχρι τραπεζομάντιλο, πετσέτα, κουρτίνα, ρούχα. Δηλαδή οι εφαρμογές είναι όλες αυτές για όσα ξέρουμε ότι είναι τα υφάσματα. Από εκεί και πέραν των χρηστικών, μπορεί να έχει όμως και την διακοσμητική του εφαρμογή, που μπορεί να είναι σαν εργοτέχνης, να κρεμαστεί κάτι στο τοίχο, μπορεί να είναι διαχωριστικό σε έναν χώρο, οπότε να είναι μεγαλύτερης κλίμακας υφάσματα, τα οποία όμως έχουν και μια χρηστικότητα την οποία προς το παρόν δεν την δίνουμε στα υφάσματα.
Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ στη δουλειά μου, πέραν των διεργασιών που περνάς μέχρι να φτάσεις από τη σκέψη στην υλοποίηση και τα στάδια που μπορεί να είναι το στήσιμο του αργαλιού, η επιλογή των υμάτων και όλα αυτά, έχει να κάνει και με αυτό το δέσιμο που νιώθω με το παρελθόν και όλο αυτό το μαγικό και το μυστήριο που υπάρχει πίσω από όλο αυτό, που ξέρεις ότι το ύφασμα είναι το πρώτο αντικείμενο με το οποίο ερχόμαστε σε επαφή όταν γεννιόμαστε και το τελευταίο όταν φεύγουμε από αυτόν τον κόσμο. Το έχουμε συνέχεια πάνω μας, όταν κοιμόμαστε, δηλαδή τα υφάσματα είναι παντού γύρω μας. Είναι μια αίσθηση που έχουμε συνέχεια γύρω μας και ίσως δεν το αντιλαμβανόμαστε πόσο έντονο είναι. Επίσης έρχεται από την αρχαιότητα, οπότε έτσι είναι σαν ένα συνδετικός κρίκος, ένα νήμα το βλέπω που κυλάει μέσα στα χρόνια, ανεξάρτητα με το σε ποιο κομμάτι βρισκόμαστε εμείς. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο μαγικό σε αυτή τη δουλειά που κάνω.